Στην περιγραφή κάτω από το βίντεο θα βρείτε link με περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή. Στο τέλος του βίντεο μπορείτε να εγγραφείτε δωρεάν στο κανάλι και να επισκεφτείτε το foodaholics.gr για να δείτε όλες τις συνταγές. Λιώνουμε τη ζάχαρη σε καραμέλα. Προσθέτουμε το ζεστό νερό και ανακατεύουμε να γίνει σιρόπι. Χτυπάμε την κρέμα γάλακτος σε σαντιγί. Αρωματίζουμε με βανίλιες και προαιρετικά βάζουμε άχνη. Βουτάμε τη φρυγανιά σε κρύο σιρόπι. Κάνουμε ροζέτες από τη σαντιγί. Προσθέτουμε φέτες μπανάνας. Καλύπτουμε με σιροπιασμένη φρυγανιά. Ακόμη μία στρώση από σαντιγί και αν θέλουμε διακοσμούμε με νυφάδες σοκολάτας. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας στο Facebook. Καλή επιτυχία! Για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέα μας συνταγή, πατήστε το καμπανάκι κάτω από το βίντεο